Λοιπόν, ξεχάστε την ωραία Ελένη που όλοι έχουμε στο μυαλό μας. Εδώ θα δούμε μια εντελώς άλλη Ελένη, βγαλμένη από μια αρχαία τραγωδία του Ευρυπίδη και, πιστέψτε με, κρύβει μια συγκλονιστική ανατροπή. Μιλάμε για μια ανατροπή που πραγματικά αλλάζει τα πάντα για την ίσως πιο διάσημη γυναίκα της αρχαιότητας. Και σκεφτείτε λίγο αυτό το ερώτημα που είναι και ο πυρήνας όλης της τραγωδίας. Τι θα γίνονταν αν ένας Οσίας, ένα φάντασμα, ζούσε μια άλλη ζωή με το όνομά μας και εμείς αναγκαζόμασταν να πληρώσουμε τις συνέπειες. Τρομακτικό, έτσι. Λοιπόν, αυτή ακριβώς είναι η ριζοσπαστική ιδέα του Ευρυπίδη. Δεν υπήρξε ποτέ απαγωγή. Ακούτε, η πραγματική Ελένη δεν πάτησε ποτέ το πόδι της στην Τρία. Ποτέ. Αντί για αυτήν, οι θεοί έστειλαν ένα φάντασμα, ένα είδωλο φτιαγμένο από αέρα. Σκεφτείτε το. Ένας ολόκληρος πόλεμος, ο Τροϊκός πόλεμος, έγινε για το τίποτα. Και η αληθινή Ελένη, αυτή, εξόριστη. Με τη φήμη της φυσικά κατεστραμμένη. Πάμε λοιπόν να μπούμε στον κόσμο της. Η σκηνή που θα δούμε μας τη συστήνει στο χειρότερο σημείο της ζωής της. Είναι κυριολεκτικά κυριευμένη από απόγνωση. Γιατί πιστεύει ότι τα έχει χάσει όλα. Και το χειρότερο, όλα αυτά εξαιτίας μιας ψεύτικης φήμης. Και κάπως έτσι ξεκινάει ο μονόλογός της, αμφισβητώντας την ίδια της την ύπαρξη. Νιώθει τερατώδης, αφύσικη. Είναι πολύ ενδιαφέρον, ξέρετε, γιατί η αρχαία ελληνική λέξη που χρησιμοποιεί είναι τέρας. Και το τέρας τότε σήμαινε και θαύμα, αλλά και τερατούργημα. Αυτή η διπλή σημασία, αυτή η αμφισημία είναι που την κυνηγάει. Σκεφτείτε το, ίδια η γέννησή της από ένα αυγό. Αυτό από μόνο του την κάνει να νιώθει εντελώς αποκομμένη από την υπόλοιπη ανθρωπότητα. Για την Ελένη λοιπόν η ομορφιά της δεν είναι κανένα δώρο. Είναι κατάρα. Καθαρή κατάρα. Για εκείνη δεν είναι πηγή δύναμης, όχι. Είναι απλώς το εργαλείο που χρησιμοποίησε η θεά Αΐρα για να της καταστρέξει τη ζωή. Τόσο απλά. Είναι η πηγή, η ρίζα όλων των δεινών της. Και εδώ είναι που ο πόνος της, ξέρετε, γίνεται απίστευτα ασύγχρονος. Είναι αυτή η αγωνία, το να παλεύεις με μια τοξική δημόσια εικόνα. Είναι η απόλυτη αδικία, το να σε κατηγορούν για κάτι που δεν έκανες ποτέ. Μιλάμε για την απόλυτη μάχη της φήμης εναντίον της πραγματικότητας. Εδώ βέβαια ο Ευρυπίδης κάνει κάτι ιδιοφυές. Χρησιμοποιεί ένα πανίσχυρο θεατρικό εργαλείο, τη δραματική ηρωνία. Τι σημαίνει αυτό? Ότι εμείς, οι θεατές, ξέρουμε κάτι που η ηρωίδα αγνοεί. Εμείς ξέρουμε ότι η σωτηρία της, ο άντρας της ο Μενέλαος, είναι ζωντανός και βρίσκεται κυριολεκτικά έξω από την πόρτα. Και ακριβώς επειδή το ξέρουμε αυτό, η απόγνωσή της εκείνη τη στιγμή γίνεται ακόμα πιο σπαρακτική. Και όλη αυτή η απόγνωση, προσέξτε, χτίζεται πάνω σε μια και μόνο φήμη. Ένας ταξιδιώτης της είπε πως ο Μενέλαος είναι νεκρός. Και από εκεί ξεκινάει η κατάρρευση. Πιστεύει πως η μητέρα της αυτοκτόνησε από ντροπή. Πως τα αδέρφια της, οι Διόσκουροι, χάθηκαν. Πως η κόρη της μεγαλώνει μόνη, ανύπανρη. Και πως η ίδια δεν μπορεί να γυρίσει ποτέ σπίτι. Πώς να γυρίσει? Όλοι θα τη βλέπουν σαν την Ελένη της Τρόιας. Η λίστα των απολειών είναι απλά. Και κάπου εδώ, με όλη αυτή τη συσσωρευμένη θλίψη, φτάνουμε σε ένα οριακό σημείο. Η Ελένη έχει φτάσει στα ωριά της, έχει τερματίσει και αρχίζει να εξετάζει τη μόνη διέξοδο που μπορεί πια να δει. Έτσι φτάνει στην απόφαση. Και ποια είναι αυτή? Να δώσει τέλος στη ζωή της. Αλλά προσέξτε, ακόμα και σε αυτήν την πιο σκοτεινή τη στιγμή, η αίσθηση της τιμής δεν την αφήνει. Ο θάνατος για εκείνη δεν είναι απλώς μια απόδραση. Πρέπει να είναι, όπως το λέει η ίδια, ένας ωραίος θάνατος. Ένας θάνατος με αξιοπρέπεια. Και ο τρόπος που το σκέφτεται αυτό αποκαλύπτει πάρα πολλά για τις αξίες του κόσμου της. Απορρίπτει την ιδέα του απαγχωνισμού, λέει πως είναι ατιμωτικός, ένας θάνατος που ακόμα και οι δούλοι τον θεωρούν αισχρό. Τι επιλέγει ανταυτού? Το σπαθί, το μαχαίρι. Γιατί όπως λέει, έχει αρχοντιά και ευγένεια. Ακόμα και η επιλογή του τρόπου που θα πεθάνει είναι μια δήλωση για τον αριστοκρατικό της χαρακτήρα. Μέχρι το τέλος. Αλλά ακριβώς τη στιγμή που η απόφαση της φαίνεται πια οριστική, κάτι συμβαίνει. Εμφανίζεται στη σκηνή ένα στοιχείο μοναδικό στην αρχαία τραγωδία που έρχεται για να αλλάξει όλη την πορεία των γεγονότων. Και αυτό είναι ο χορός. Και για να το ξεκαθαρίσουμε, ο χορός εδώ δεν είναι απλά μια ομάδα ανθρώπων που στέκεται και κοιτάει. Όχι, στην Ελένη ο χορός αποτελείται από Ελληνίδες ιχμάλωτες. Είναι, στην ουσία, το σύστημα υποστηρίξης της. Είναι η φωνή της λογικής που θα προσπαθήσει να την τραβήξει πίσω από την άκρη του γκρεμού.
Δεν είναι παρατηρητές, είναι ενεργοί συμμέτοχοι στο δράμα. Έχουμε λοιπόν την Ελένη που είναι απόλυτα πεπισμένη, εντελώς παγιδευμένη στο συναίσθημά της. Μου το είπε καθαρά, επιμένει ξανά και ξανά. Και από την άλλη έχουμε τον Χορό που απαντά με μια απίστευτα ήρεμη λογική, συχνά οι αλήθειες ψέμα καταντούνε. Μόνο αυτή η φράση, αυτή η απλή φράση, είναι αρκετή για να φυτέψει τον πρώτο μικρό σπόρο της αμφιβολίας. Και ο Χορός, ξέρετε, δεν σταματάει εκεί στην απλή παρηγοριά. Κάνει κάτι πολύ πιο έξυπνο. Προφοράει ένα βήμα παραπέρα και προσφέρει στην Ελένη αυτό ακριβώς που χρειάζεται απεγνωσμένο, όχι απλά λόγια ελπίδας, αλλά ένα συγκεκριμένο, πρακτικό, λογικό σχέδιο δράσης. Το σχέδιο είναι απλό και πανέξυπνο. Βήμα πρώτο, φύγε από τον τάφο, μακριά από το σύμβολο του θανάτου. Βήμα δεύτερο, πήγαινε στη Μάντισσα, τη Θεονόη, που ξέρει τα πάντα. Βήμα τρίτο, ρώτα την για να μάθεις την αλήθεια, την πραγματική αλήθεια, όχι τις φήμες. Και τέλος, το πιο κρίσιμο, μόνο τότε, αφού μάθεις τι ισχύει, αποφασίζεις, αν θα χαρείς ή αν θα θρηνήσεις. Αυτό είναι, η μετάβαση από την παράλυση της απόγνωσης στη δράση. Και η επίδραση αυτής της συμβουλής, τεράστια. Ο Χορός με αυτά τα λίγα λόγια δεν σώζει απλώς τη ζωή της Ελένης, κάνει κάτι παραπάνω. Επιλύει την άμεση κρίση και μετατρέπει την τραγική βεβαιότητα της Ελένης σε αγωνιώδη προσμονή για όλους εμάς. Τώρα το παιχνίδι αλλάζει. Το ερώτημα δεν είναι πια αν θα πεθάνει. Το ερώτημα είναι τι στο καλό θα αποκαλύψει η Μάντισσα. Και κάπως έτσι το πρόβλημα της Ελένης μετά από 2.500 χρόνια γίνεται πιο επίκαιρο από ποτέ. Σκεφτείτε το. Στην εποχή μας, την εποχή της παραπληροφόρησης και των social media, το ερώτημα παραμένει καυτό. Τελικά, η ταυτότητά μας είναι αυτό που κάνουμε ή μήπως είναι αυτό που οι άλλοι λένε ότι κάνουμε?